Η καταγωγή μου είναι από την περιοχή της Δημοτήχου, από ένα μικρό χωριό που λέγεται Καροτή. Απέχει από το Δημοτήχο 7-8 χιλιόμετρα. Είναι ένα μικρό χωριό, μια μικρή κλειστή κοινωνία, όπως όλα τα χωριά εκεί, γύρω στα 700-800 άτομα θα είχε την εποχή εκείνη. Είχα την τύχη να γεννηθώ μέσα σε μια οικογένεια που από τη μια μεριά άκουγα βυζαντινούς εκκλησιαστικούς ύμνους, διότι ο πατέρας μου ήταν ιερέας, και από την άλλη να ακούω παραδοσιακά τραγούδια, διότι η μάνα μου ήταν από τις καλήφωνες της εποχής εκείνης. Είχε μεράκι, πραγματικά, ήξερε πάρα πολλά τραγούδια, και την εποχή εκείνη που δεν υπήρχαν τα ηχτικά μέσα, τα σημερινά, ούτε κασετόφωνα, ούτε ραδιόφωνα, ούτε τηλεοράσεις, ο κόσμος είχε την ανάγκη να τραγουδάει, όποιος μπορούσε και όποιος ήξερε. Και η μάνα μου ήταν μια από αυτές, είτε στο σπίτι, είτε στο χωράφι, είτε στις βιβλίες, γενικά δεν έκλεινε το στόμα της καθόλου. Εγώ φαίνεται, ας πούμε, ότι πήρα λίγο από το μεράκι της μάνας μου, και ο πατέρας μου δεν ήταν βέβαια από τους πολύ καλήφωνους, αλλά ήταν σωστός, ήταν εκπληκτικός. Ήταν ιερέας στο χωριό, από τότε που χειροτονήθηκε έμεινε στο χωριό. Λοιπόν, εγώ, όπως καταλαβαίνεις, σαν μικρό παιδί, τώρα είχα ακούσματα, βιώματα, από την μια μεριά με βυζαντινούς εκκλησιαστικούς ύμνους και από την άλλη με παραδοσιακά τραγούδια, και μέσα μου δημιουργήθηκε ένα κράμα αυτών των δύο μουσικών που με βοήθησε μετέπειτα, ας πούμε, στην ενασχόλησή μου με το παραδοσιακό τραγούδι πάρα πολύ, διότι τα τραγούδια της Ανατολικής Θράκης έχουν βυζαντινό εκκλησιαστικό χρώμα, ενώ της Βόρειας Θράκης έχουν βαλκανικό χρώμα. Τα τραγούδια, και πάλι τα τραγούδια της Δυτικής Θράκης, μπορώ να πω είναι ένα κράμα αυτών των δύο. Συναντά δηλαδή τραγούδια τα οποία βλέπεις, ας πούμε, και από τα δύο στοιχεία μέσα, και βαλκανικό και λίγο από το ένα, λίγο από το άλλο. Βέβαια, εγώ δεν είχα από την αρχή, ούτε κατά διάνοια πέρασε από το μυαλό μου ότι θα ασχοληθώ κάποτε συστηματικά με την παραδοσιακή μουσική. Πιο πολύ οι βλέψεις μου ήταν να ασχοληθώ με την εκκλησιαστική μουσική. Αλλά παράλληλα όμως με τραβούσε πιο πολύ το τραγούδι. Και ήταν και η εποχή τότε που οι άντρες δεν τραγουδούσαν στα χωριά, τραγουδούσαν οι γυναίκες. Με τις γυναίκες, με τις γυναικείες φωνές χορεύανε οι άνθρωποι, ή με μια γκάιτα ή με κανένα νταούλι, καμιά φλογέρα και αυτά. Λοιπόν, και θυμάμαι, μου λέει μακαρίτης ο πατέρας μου, βρε εσύ θα γίνεις ψάλτης, τι δουλειές με τα τραγούδια τώρα, αυτά είναι γυναικείες δουλειές. Λοιπόν, μου αρέσει, αφού μου αρέσει, τέλος πάντων. Και εκεί, επειδή τα χωριά δεν είχαν τη δυνατότητα να φέρουν στους γάμους ορχήστρες, μια γκάιντα, είπαμε, και μια φλογέρα και το και άλλο, και στους γάμους στα τραπέζια πάντα καλούσαν με 2-3 γυναίκες στο χωριό που ήξεραν και τραγουδούσαν. Μια από αυτές ήταν και η μάνα μου. Εγώ σαν γουλαούζος πήγαινα πάντα κοντά. Εκεί με τη μάνα μου άκουγα, τραγουδούσανε. Το μαγνητόφωνο το είχα εδώ. Και τα άκουγα λοιπόν, και μάλιστα θυμάμαι τώρα, χωρίς να μου το ζητήσει κανένας αυτό. Είχα ένα τετράδιο και έγραφα τους τίτλους των τραγουδιών. Έμαθα κι άλλο τραγούδι, έμαθα κι άλλο ένα τραγούδι, έμαθα κι άλλο ένα τραγούδι. Που σπάνια πηγαίναμε σε ξένα χωριά, διότι δεν ήταν και εύκολη τώρα η επικοινωνία. Αλλά πηγαίναμε στο χωριό της μάνας μου, στα κοντινά χωριά εκεί που ήταν, ξέρω εγώ, μισή ώρα με τα πόδια, μια ώρα το πολύ. Καμιά φορά τύχαινε να μας καλέσουν τον πατέρα μου σαν ιερέα,
πήγαινα κι εγώ, άκουγα και από εκεί μερικά τραγούδια. Δηλαδή είχε λέω τώρα πότε θα πάμε σε κανένα χωριό να ακούσουμε και κανένα άλλο τραγούδι. Αυτό ήταν το ξεκίνημά μου, μπορώ να πω. Όταν πήγα στο γυμνάσιο, πήγα συστηματικά στη βυζαντινή μουσική, διότι είχα αρχίσει εγώ με τον πατέρα μου. Ο πατέρας μου ήξερε βυζαντινή μουσική, αλλά ο ψάλτης αυτός του Δημοτικού της Μητροπόλεως ήταν από τους καλούς ψάλτες. Είχε χρηματίσει σαν βοηθός και στο Πατριαρχείο αυτός. Λοιπόν, προχώρησα αρκετά στη βυζαντινή μουσική. Παράλληλα όμως το τραγούδι, εκεί. Στο Δημότυχο, επειδή κατέβαιναν από τα χωριά στο παζάρι, κάθε Τρίτη θυμάμαι, και ακόμα έτσι γίνεται κάθε Τρίτη, κόσμος από τα γύρω χωριά πουλούσαν την πραμάτια τους και μετά πηγαίναν στις ταβέρνες και τους τρώναν στο τραγούδι. Εγώ πήγαινα από τη μια στην ταβέρνα, από τη στην άλλη, να ακούσω, να μάθω για ένα τραγούδια. Όταν τελείωσα το σχολείο, το γυμνάσιο, ήταν βέβαια και η εποχή τώρα μετά από την κατοχή, γιατί εγώ πήγα το 41 στο γυμνάσιο και το 48 τελείωσα, ήταν 8τάξιο το γυμνάσιο. Το 48 τελείωσα και ο εμφύλιος δεν έχει τελειώσει ακόμα πάνω. Μας έστειλαν, όσοι ήθελαν βέβαια, με κάποια επιλογή, επειδή τα χωριά δεν είχαν δασκάλους. Οι δάσκαλοι τότε ήταν οι αντάρτες, οι στρατιώτες και τα χωριά ήταν χωρίς δασκάλους. Είχε ο νομάρχης εκεί με τους τοπικούς άρχοντες, αποφασίσανε τα παιδιά που τελειώνουν το 8τάξιο γυμνάσιο, όσοι θέλουν και μπορούν, να πάνε στα χωριά αυτά τα ακριτικά. Και εμένα με στέλνουν σε ένα χωριό, το πιο ακριτικό χωριό, που απήχε, ας πούμε, από τη Βουλγαρία με τα πόδια τα σύνορα μισή ώρα. Τόσο κοντά. Λοιπόν, Πετροτάρευο ήταν το χωριό και εκεί λοιπόν χρημάτισα και δάσκαλος. Και να φανταστείς, επειδή όλα αυτά τα χρόνια με την κατοχή δεν είχαν δάσκαλους, πήγα εκεί και βρήκα μαθητάς πιο μεγάλους από μένα. Και έτσι που λες, τελείωσα και αυτό και μετά κατεβήκαμε στην Αθήνα οικογενειακώς. Όταν κατεβήκαμε κάτω, εγώ έλεγα τώρα οι άνθρωποι των πόλεων απάνω εκεί, των μικρών πόλεων όπως το Δημότυχο, όπως είναι το Σοφλή, όπως είναι η Ορυσιάδα και αυτά λοιπόν, τους νομπάρανε με τους χωριάτες. Αυτά είναι χωριάτικα, αυτά είναι έτσι, αυτά είναι αλλιώς. Εμείς τρεπόμαστε να πούμε και το όνομά μας εκεί πέρα. Μ' άρεσε εμένα βέβαια, καμιά φορά οι καθηγητές μου με βάζανε και τραγουδούσα σε κάποιες τοπικές ή εθνικές γιορτές, τίποτα τραγούδια τοπικά, ας πούμε, εκεί. Λοιπόν, έπρεπε που οι άλλοι, ας πούμε, εκεί με κοροϊδεύανε. Δεν αισθάνομαι εγώ καθόλου καλά, αλλά είχαμε έναν καλό καθηγητή, ο οποίος μας έκανε, ήταν και φιλόλογος και θεολόγος και τους μάλλον να θυμάμαι που με κοροϊδεύανε, που έλεγε χωριάτικα τραγούδια και έλεγε εγώ τώρα μέσα μου, λέω, σκέψου να δεις, εδώ σε μια πόλη με των 5.000 κατοίκων με κοροϊδεύουνε. Πού να πω να ανοίξω το στόμα στην πρωτεύουσα, θα πάω τώρα να τραγουδήσω, πα με το δάσκαλο. Κι όμως εδώ αντιθέτως, όταν ήρθα, λίγο καιρό έκατσα στο Σιμανόγλιο και με πήραν στρατιώτη. Δηλαδή, είχα πάει Μάρτιο του 50 και το Δεκέμβριο του 50 με πήραν στρατιώτη. Δηλαδή 8 μήνες, 9 μήνες περίπου, ας πούμε. 8 μήνες έκατσα. Με πήραν στρατιώτη. Βέβαια τη θέση μου δεν την έχασα, επανήλθα μετά. Αλλά επειδή εγώ υπηρετούσα εδώ στο Χαϊδάρι, στο ΚΕΔ, στις διαβάσεις και έμεινα ως εκπαιδευτής εδώ, είχα την ευχέρεια και έβγαινα, ας πούμε, κάθε μέρα σχεδόν
πολύ σπάνια να μείνω κάτω για υπηρεσία, μια φορά την εβδομάδα και αυτά. Και ερχόμουν εδώ στο Σιμονόβλιο. Εδώ ήταν η παρέα μου, οι φίλοι μου και το ένα και το άλλο, και το σπίτι μας είναι εδώ κοντά. Εδώ είχαμε μείνει. Και εδώ λοιπόν ως στρατιώτη ήρθε και με βρήκε ο Πολύθωρος Παπαχριστοδούλου. Ο Πολύθωρος Παπαχριστοδούλου είναι ο λαογράφος μας της Θράκης, πολυγραφότατος, ένας άνθρωπος σοβαρός, εκπαιδευτικός, ήταν η αρχιάρχης μάλλον. Λοιπόν, έμαθε, κοίταξε τώρα η τύχη καμιά φορά, η συγκυρία. Αυτός είχε μια εκπομπή, έκανε μια εκπομπή, η Θρακική Αντίλαλη. Και είχε ρεπερτόριο της Ανατολικής Θράκης, διότι ο αδερφός του, ο Μόσχος Παπαχριστοδούλου, ήταν δάσκαλος κι αυτός και ψάλτης και έπαιζε και βιολί. Και είχε καταγράψει καμιά 30 τραγούδια από την περιοχή του, από τις 40 εκκλησίες της Ανατολικής Θράκης. Και με αυτά τα τραγούδια έκανε τις εκπομπές και λίγα, αυτά οι τραγούδια πολύ λίγα της Δυτικής Θράκης. Της Βόρειας Θράκης δεν είχε καθόλου και της Δυτικής Θράκης πολύ λίγα. Δηλαδή με όλο με καμιά 40-50 τραγούδια έκανε τις εκπομπές του και αυτός έβαζε και κείμενα βέβαια διάφορα δρόμενα. Και είχε ο άνθρωπος με ανάγκη από τραγούδια και της Βόρειας και της Δυτικής Θράκης. Και έπεισε και έγραψε στους συναδέλφους του στην επαρχία, με όσους είχε δουλέψει, όσους ήξερε, και έγραψε και στο δικό μας τον καθηγητή μου, αυτόν τον φιλόλογο και τον θεολόγο, που λεγόταν Παπαχριστόπουλος αυτός. Παπαχριστόπουλος και Παπαχριστοδούλου λοιπόν, κάπου είχαν συνυπηρετήσει φαίνεται μαζί, και του λέει κάνω αυτή την εκπομπή και μήπως ξέρεις, ας πούμε, από εκεί, από την περιοχή σου, κάποιος που να μπορεί να με βοηθήσει να μας πει μερικά τραγούδια τοπικά από εκεί τα δικά σας και αυτά. Εγώ τώρα κατά σύμπτωση του είχα στείλει λοιπόν του Παπαχριστόπουλου μια κάρτα για τη γιορτή του. Και λέει, ας πούμε, το απαντάει αυτός και του λέει, εγώ είχα εδώ ένα μαθητή ο οποίος μας έλεγε σε κάποιες τοπικές και εθνικές γιορτές μερικά τοπικά τραγούδια, αλλά τώρα είναι εκεί στην Αθήνα και μάλιστα εδώ έχω και μια κάρτα του και η διεύθυνση του είναι αυτή. Πήγε να τον βρεις, αυτός θα σε βοηθήσει. Ξέρει τραγούδια. Και πραγματικά λοιπόν πιάνει και μου γράφει ένα γράμμα ο Παπαχριστοδούλου, το στέλνει στο Σιμονόβλιο. Εγώ στρατιώτης τώρα, επειδή έπαιρνα άδεια και έφυγα, πήγα στο τηλεφωνείο εκεί πέρα που ήταν τα γράμματα και μου λέει, είσαι τα γράμμα, μου λέει αυτός. Κοιτάω κι εγώ, άγνωστος άνθρωπος, το Παπαχριστοδούλου, τα ανοίγω και διαβάζω και λέει, να περάσεις από τα γραφεία μας Καραγιώρης Σερβίας 34, 35, ξέρω πόσο ήταν, που σε θέλουμε για ένα εθνικό σκοπό. Μόλις άκουσα εγώ εθνικό σκοπό, λέω εποχή τώρα, ας πούμε, τώρα ξέρεις με τον εμφύλιο και τώρα και τα όλο, καμιά οργάνωση θα είναι. Ούτε σημασία δεν έδωσα, ούτε το απάντησα, ούτε το. Πια λοιπόν και μου γράφει δεύτερο γράμμα. Και μου λέει, βρε παιδί μου, σε παρακαλέσαμε να έρθεις από εδώ πέρα γιατί είναι πολύ μεγάλη ανάγκη τώρα. Ούτε στο δεύτερο τον απαντώ. Και σηκώνεται και έρχεται ο άνθρωπος στο Σιμονόβλιο και κατά σύμπτωση να με βρει εκεί, διότι ήταν Σαββατοκύριακο εδώ και εγώ ήμουν έξω λοιπόν, και να με βρει στο. Ούτε αυτός ήξερε ότι εγώ είμαι στρατιώτης. Με βρει στο τηλεφωνείο και μου λέει, βρε παιδί μου, γιατί δεν με απαντάς? Να σου έγραψε λοιπόν. Σε θέλω γι' αυτό και για αυτόν τον σκοπό. Για να κάνουμε μια εκπομπή με τα θρακιώτικα τραγούδια.
Του λέω καλά, δεν μπορούσα να το γράψεις, λέω πες σου ότι λοιπόν εθνικό σκοπό με αυτή τη φοιτή, λέω εμείς εκεί πέρα είμαστε τρομοκρατημένοι με αυτήν την κατάσταση και αυτά. Αλλά λέω ανεξάρτητα από αυτό, του λέω κύριε Παπαξιδούρου, λέω ξέρεις αυτά τα τραγούδια εγώ τα ξέρω, τα αγαπώ, αλλά ντρέπομαι να τα πω. Αφού οι άλλοι μας κοροϊδεύαν τώρα και μας νομπάραν λοιπόν, λέω, οπότε αγρίεψε ο άνθρωπος, μου λέει, μη το ξαναπείς αυτό, μου λέει, γιατί θα σε δείρω, μου λέει. Μα επιτρέπεται, μου λέει, αυτά είναι έτσι, είναι αλλιώς, είναι η ιστορία μας, είναι η θρησκεία μας, είναι η ταυτότητά μας και αυτά λοιπόν. Έλα να δεις που κάνουμε, που έχω μια χοροδία εκεί που είναι νέα παιδιά σαν εσένα. Και πήγα, προηγουμένως βέβαια, μου λέει θέλουμε να καταγράψουμε τραγούδια. Εγώ έχω μαζί μου λέει τον Παντελή τον Καβακόπουλο, ο οποίος ήταν ο χωράρχης της χοροδίας και πολύ καλός μουσικός και έξερε και έγραφε τα τραγούδια λοιπόν με την ευρωπαϊκή μουσική. Πήγαμε και στη μάνα μου, η μάνα μου λοιπόν είπε και αυτή αρκετά τραγούδια, είπα και εγώ όσα ξέρω και μετά τα είχαν εκδώσει σε ένα βιβλίο αυτά όλα τα τραγούδια από την οικογένεια Αηδονίδη. Τώρα τόσο ο πατέρας μου όσο και η μάνα μου λέει είχαν την ίδια με αντίληψη, την ίδια νοοτροπία που είχα και εγώ, ότι οι άντρες δεν τραγουδάνε, ότι αυτό δεν είναι επάγγελμα για τους άντρες και το ένα και το άλλο. Και λέει ο Παπαχριστοδούλου, ο γιος σας γεννήθηκε για το ταρκιώτικο τραγούδι, να είσαστε υπερήφανοι. Και λέει η μάνα μου, κύριε καθηγητά μου, ποιος πρόκοψε με αυτά τα τραγούδια και θα προκόψει και αυτός. Άστο να πάει να γίνει κανένας φράτης, κανένας παπάς, κανένας δάσκαλος εκεί πέρα λοιπόν. Λέει μπορεί παράλληλα, λέει Παπαξιδούρου, παράλληλα να είναι και δάσκαλος, να είναι και ψάλτης και να ασχοληθεί και με αυτό. Και εγώ καθηγητής είμαι και ασχολούμαι με την λαογραφία. Πρέπει και αυτά να διασωθούν γιατί είναι η ιστορία. Είπε Παπαξιδούρου. Τελικά, όταν έγινε η πρώτη εκπομπή και τα ακούσανε λοιπόν, τότε ενθουσιάστηκαν να πάνε εκεί, τους πήρανε, τους έγραψαν πολύ, δεν υπήρχαν τα τηλέφωνα τότε, στο σπίτι δεν είχαμε τηλέφωνο εμείς, ούτε τηλεόραση είχαμε, όχι τηλεόραση, ούτε ραδιόφωνο δεν είχαμε. Πήγε ο αδερφός μου με μεγάλο, θυμάμαι, για την πρώτη εκπομπή και δανείστηκε από μια γειτόνισσα ένα ραδιόφωνο και το πήγε στο σπίτι να τα ακούσουν και η μάνα μου συγκινήθηκε τόσο πολύ λοιπόν και επειδή μ' άκουγε χωρίς να με βλέπει νόμιζε λέει, ότι λέει, τραγουδούσα μέσα από τον τάφο και έκλαιγε λοιπόν φυσικά. Αλλά δεν ήταν η μάνα μου μόνο που παραξενεύτηκε και εγώ ίδιος παραξενεύτηκα διότι δεν είχα ξανακούσει τη φωνή μου. Πήγαμε στο στούντιο, μου λέει ο Καβακόπουλος, κάτσε εδώ ρε μπροστά και πες μας αυτό το τραγούδι που μας είπε στην πρόβα. Έκλεισα και εγώ τα μάτια μου, έτσι με εκείνη την αφέλεια, την παιδική, την χωριάτικη. Το είπα όπως το ήξερα ακριβώς το τραγούδι. Με συνοδεύανε στα όργανα οι Χαριάδες, το συγκρότημα των Χαριάδων. Ο Φώτης ο Χαριάς με το λαούτο, ο Τάσος ο Χαριάς με το κλαρίνο, ο Μπαρμπαμίτσος με το βιολί. Λοιπόν, είχαν και το Μάνθο με το αυτό, με τον Τέφη. Λοιπόν, εγώ αφού το είπα το τραγούδι, λοιπόν, γυρίζω κάποια στιγμή, λοιπόν, και βλέπω ο Φώτης ήταν πολύ, πολύ ευαίσθητος ο Φώτης. Τον είπα και ήταν δακρυσμένος και σκούπιζα τα δάκρυα του. Λέω, τι πάθατε, λέω, κύριε Φώτη. Με πείραξε παιδάκι μου. Με πείραξε παιδάκι μου. Εγώ δεν ξέρω τότε τι με πείραξε.
Λέω, τι έκανα, λέω, γιατί σε πείραξα, του. Και του λέει, ότι όχι τον επίδαξα, ας πούμε, ότι τον, πώς να το πω, τον ευαισθητοποίησα, ας πούμε. Τέλος πάντων, λοιπόν, έτσι έγινε η έναρξη, η αρχή. Μετά αρχίσαμε κανονικά τις εκπομπές. Αυτό συνέχισε μέχρι και το... στο διάστημα αυτό είχαμε κάνει και τον πρώτο δίσκο μεγάλο του γραμμοφώνου, ένα δίσκο μεγάλο με 2 τραγούδια. Ένα τραγούδι ήταν θρακιώτικο και ένα μακεδονικό, το οποίο εγώ τον έχασα, δεν ξέρω τι έγινε. Αυτό ήταν ντοκουμέντο κανονικά, αλλά κάποιος μου τον πήρε και δεν μου τον έφερε. Λοιπόν, ένα τραγούδι ήταν «Όλες οι νέες παντρεύονται», ήταν το θρακιώτικο, σολάριζα εγώ και απαντούσαν η χοροδία, και το άλλο τραγούδι ήταν με το μακεδονικό «Λάρτης οικογένεια», ένα τραγούδι της επανάστασης του 21. Λοιπόν, αυτή η εκπομπή ήταν εβδομαδιαία και συνεχίστηκε λοιπόν μέχρι και το 58. Κύριε Χρόνο, θέλω να μου πείτε, για να μην το ξεχάσω, όταν πήγατε και γράψατε λοιπόν για πρώτη φορά με τους Χαλκιάδες μέσα, το πρώτο τραγούδι λοιπόν που είπατε μαζί με τους Χαλκιάδες, ποιο ήταν? Ναι. Ήταν για έναν τοπικό ήρωα, Βαγγέλης Καπετάνιος. Ο Βαγγέλης Καπετάνιος ήταν από ένα χωριό κοντά στο Δημότικο, Λάβαρα λέγεται. Και το περιστατικό είναι ότι τότε που πήγαν οι Τούρκοι να πάρουν τη δεκάτη, ξέρεις, ας πούμε, το άνθρωπο να δουλεύουν όλο το καλοκαίρι, ας πούμε, και να πάνε και να το παίρνουν, ας πούμε, ξέρω εγώ. Αυτό παλικάρι, ψωμωμένος, γερός, και αυτό, πήγαν 2 Τούρκοι, ας πούμε, και κάπου, και τον φοβέρισαν και όλο και τον απειλήσαν, πάση περιπτώσει, και είπε ότι του πήραν όλο το βιός και παίρνει τους τσεκούρους μόνο και τους καθάρισε και τους 2. Και μετά λοιπόν βγήκε στο βουνό. Λοιπόν, και έγινε φυσικά τραγούδι. Την εποχή εκείνη, όπως είναι γνωστό, θα το ξέρεις και εσύ καλύτερα, κάθε γεγονός σημαντικό κατά την κρίση του λαϊκού ποιητή γινόταν τραγούδι. Και είτε καλό είτε κακό, είτε για αγάπη είτε για ξενιτιά και αυτά, λοιπόν, τα νέα μαθαίνονταν με το τραγούδι. Ήταν δηλαδή το τραγούδι τότε η εφημερίδα, το μέσο ενημέρωσης της εποχής εκείνης. Έτσι λοιπόν συνέχισε αυτή η εκπομπή μέχρι και το 57-58, θυμάμαι περίπου. Πηγαίναμε τότε στο Ζάπιο, το λεγόμενο ΕΙΡ τότε, εκεί γράφαμε. Συνεχεία σταμάτησε η δική μας εκπομπή. Μετά συνεργάστηκα και με την χοροδία του Καρά, αφού σταμάτησε αυτή. Είχε αρρωστήσει ο Παπαχριστοδούλου, καμιός δεν μπορούσε, είχε γεράσει. Και αρχίσαμε λοιπόν και κάναμε και με τον Καρά και η δισκογραφία και με και η χοροδία του. Μέχρι και το 61-62 κάναμε και η δισκογραφία με τον Καρά λοιπόν μετά. Μετά από το 68-69 που βγήκε η πειραματική τηλεόραση, άρχισε και η τηλεόραση σιγά σιγά. Εν τω μεταξύ, εγώ από το 60 και μετά άρχισα ήδη τη δισκογραφία με τα μικρά τα δισκάκια, τα 45. Ήδη είχα γράψει, ας πούμε, 2-3. Και εν συνεχεία τώρα, μέχρι που βγήκε με το μεγάλο το βινίλιο, το μεγάλος δίσκος, είχα γράψει από αυτά τα δισκάκια γύρω στα 17. Με τη Δόμνα είχαμε κάνει κάνα 2. Και μετά άρχισε, να πούμε, το βινίλιο το μεγάλο. Είχα γράψει και με αυτά γύρω στα 14.
Και μετά φύγει φυσικά το CD. Το CD γράψαμε πολύ περισσότερα. Συνολικά στο διάστημα αυτό τώρα από το 60 κανονικά, από το 60 που άρχισαμε τη δισκογραφία την κανονική, μέχρι και από το πρώτο δίσκο μάλλον, από το 54 που γράψαμε μέχρι τον πρώτο δίσκο που με τα 2 τραγούδια, μέχρι και πρόπερση, γιατί πέρσι δεν έχουμε γράψει κανένα δίσκο. Αυτό που γράψαμε την Νεκταρία τον τελευταίο, με τα ψαλτικά και με τους ύμνους της Μεγάλης Εβδομάδος, ήταν το τελευταίο που γράψαμε. Ηχογράφησα γύρω στα 450 τραγούδια, 450. Αλλά αυτό είναι ένα μικρό μέρος μόναχα από το ρεπερτόριο που έχω μαζέψει, διότι επειδή εδώ στην Αθήνα είναι πολλοί κόσμος από τη Θράκη και πάρα πολλοί κόσμος και από την Μικρά Ασία πρόσφυγες και από τη Βόρεια Θράκη και από την Ανατολική Θράκη, κόσμος πολλής εδώ, βρήκα και εδώ πολλούς εγώ, δεν χρειάστηκε δηλαδή να τρέξω στα χωριά, αλλά και από τα χωριά πολλοί άνθρωποι που ακούω τις εκπομπές, ας πούμε, αυτοί που μπορούσαν μου στείλαν κασέτες. Έχω μέσα εδώ ένα ντουλάπι ολόκληρο που ακόμα δεν μπόρεσα να τα ταξινομήσω και να δώσουμε. Έχω γυρέξει βέβαια αρκετά. Λοιπόν, και εμένα ο στόχος μου είναι, ας πούμε, όσο είμαι όρθιος, να ηχογραφήσω όσο το δυνατόν περισσότερα από αυτά για να τα βρείτε εσείς οι νεότεροι. Μετά άρχισε η τηλεόραση, άρχισαν οι συναυλίες, το εξωτερικό, ειδικά στη Γερμανία που έχουν πολύ κόσμο. Πήγαινα πάρα πολύ τακτικά εγώ κάθε χρόνο, καμιά φορά και 2 φορές τον χρόνο. Στο Βέλγιο, στην Ολλανδία, στην Ελβετία. Φυσικά σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες έχω πάει σχεδόν. Και στους γειτόνους εδώ, και στην Τουρκία και στην Βουλγαρία έχω πάει και στην Ιουγκοσλαβία έχω πάει. Και τις μακρινές, στην Αυστραλία πήγα 2 φορές, στην Αμερική καμιά 10. Όλα αυτά τα χρόνια, 64 τον αριθμό, δηλαδή εγώ μετράω και από τα τελευταία χρόνια που ήμουν δάσκαλος στα Πετρωτά, εκεί ήταν άλλη περιοχή. Εκεί έχουν το στοιχείο με το βαλκανικό πιο πολύ τα τραγούδια τους, γιατί γειτονεύουν με τη Βουλγαρία. Το τετράδιο γέμιση εκείνο εκεί. Φυσικά όταν ήρθα εδώ, βγήκα πολύ περισσότερο κόσμο, αφού συνεργάστηκα και με τον Καβακόπουλο, ο οποίος και αυτός μετά η γυναίκα του, ειδικά η Ειρήνη, η οποία πέθανε πέρυσι, όχι πέρυσι, τώρα την Άνοιξη πέθανε, είχε μια μεγάλη συλλογή. Εγώ βέβαια στην εκπομπή του Παπαχριστοδούλου ήταν μόνο θρακιώτικα. Αλλά ο Παντελής ο Καβακόπουλος επιπλέον είχε και μια άλλη εκπομπή από την Ελλάδα, τραγουδία. Και ασχολήθηκα, έμαθα και αρκετά από άλλες περιοχές. Βέβαια εγώ δημόσια δεν βγήκα επίτηδες να πω τραγούδια άλλων περιοχών, αφού ο κόσμος με έμαθε, ας πούμε, για αυτά τα συγκεκριμένα της Θράκης, Ανατολικής, Βόρειας και Δυτικής, το πολύ Μικρασιάτες, διότι είχαμε και πολλούς Μικρασιάτες εμείς στην περιοχή μας. Μακεδονικά, διότι εδώ δεν υπήρχε εκπρόσωπος της Μακεδονίας και εμείς, όπως ξέρεις, γειτνιάζουμε με τους Μακεδόνες και έχουμε κάποιες ομοιότητες. Λοιπόν, μ' άρεσαν και τα μακεδονικά και είχα ένα ρεπερτόριο αρκετά μεγάλο και από τη Μακεδονία. Κοίταξε, τα τραγούδια της Ανατολικής Θράκης, όπως είπαμε, έχουν ένα έντονο ανατολικό και περισσότερο βυζαντινό ύφος και χρώμα. Αυτό εξηγείται διότι το Βυζάντιο, ειδικά η Κωνσταντινούπολη, που ήταν η βασιλεύουσα, ήταν αυτή
οι μουσικοδιδάσκαλοι που έχουν γράψει όλους τους ύμνους της Εκκλησίας μας ήταν οι πιο πολλοί από εκεί. Λοιπόν, και επειδή όπως είπαμε και την εποχή εκείνη πολύ λίγοι ήταν αυτοί οι οποίοι ήξεραν μουσική ή ήξεραν ένα όργανο, λοιπόν, περισσότερος κόσμος, ούτε οδεία υπήρχαν, ούτε δάσκαλοι υπήρχαν. Λοιπόν, τα τραγούδια που υπήρχαν, τα μελοποιημένα τραγούδια, τα πιο πολλά τα φτιάξαν οι ψάλτες. Αυτοί που ξέραν κάποια μουσική δηλαδή. Ή ταλέντα κάποια όργανα. Λοιπόν, που την εποχή εκείνη οι ψάλτες ήταν και οργανοπαίκτες, οι πιο πολλοί. Λοιπόν, η διαφορά μας είναι πολύ μεγάλη, όπως ανέφερε και στην αρχή, το τραγούδι της Ανατολικής Θράκης με το τραγούδι της Βόρειας Θράκης, μέρα με τη νύχτα. Όπως ανέφερε και προηγουμένως, άμα ακούσεις τα δύο τραγούδια τέτοια, νομίζω ότι είναι από άλλο κράτος, το ένα από το άλλο. Λοιπόν, τώρα επειδή στην Ανατολική Θράκη και ειδικά στην πόλη έχουν διαδραματιστεί εκεί τα τραγικά γεγονότα, τα συνταρακτικά γεγονότα με την άλωση της πόλης, με τις μάχες, με τους πολέμους που όπως είναι γνωστό ήταν το σταυροδρόμι εκεί και περάσαν όλες οι φυλές του Ισραήλ που λένε από εκεί, Γότθοι, Βενετσάνοι και τι ποιοι δεν ήρθαν, ας πούμε, εκεί πέρα, Σέρβοι, Βούλγαροι. Λοιπόν, έγινε τώρα μια επιμιξία, ας το πούμε, μουσική, και όλοι αυτοί οι λαοί, οι βαλκανικοί λαοί, είναι νεότεροι σύμφωνα με την ιστορία μας από την ανατολική περιοχή, από την Ανατολή γενικά. Λοιπόν, άρα λοιπόν θέλω να πιστεύουμε ότι περισσότερα πήραν από ό,τι άφησαν, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, λέμε τώρα για τραγούδια της Ανατολικής Θράκης. Όπως είναι φέρει τώρα τραγούδι που αναφέρεται στο κούρσο της Ανδριανούπολης, η οποία Ανδριανούπολη ήταν η δεύτερη Κωνσταντινούπολη, διότι ήταν η πρωτεύουσα και των Τούρκων, ας πούμε, εκεί προτού να γίνει η άλωση της πόλης. Το χρώμα των τραγουδιών, ας πούμε, αυτών μοιάζει πιο πολύ με βυζαντινό τροπάρι, καλά το χαρακτήρισε ο Πολύντρος Παπακοστοδούρου. Δηλαδή θρακιώτικο τραγούδι, βυζαντινό τροπάρι, εννοώντας φυσικά το τραγούδι της Ανατολικής Θράκης. Δεν θα το λέγει αυτό για το τραγούδι της Βόρειας Θράκης. Η διαφορά είναι τεράστια, όπως είπαμε, και ο πιο αδαής θα καταλάβει ότι αυτά τα τραγούδια δεν έχουν καμία ομοιότητα μεταξύ τους. Ύστερα, ο στίχος των τραγουδιών, ας πούμε, αυτών, τα περισσότερα, γιατί είναι η περιοχή, ας πούμε, πολύ παθής, έχουν έναν πόνο, έχουν μια ευαισθησία. Ενώ τα τραγούδια της Βόρειας Θράκης είναι αλέγρα, είναι χορευτικά, ας πούμε. Έχει και εδώ τραγούδια βέβαια έτσι χορευτικά, αλλά τα περισσότερα τραγούδια έχουν ένα ύφος με έτσι παραπονιάρικο, θλιμμένο, μια μελαγχολία, αλλά μια γλυκύτητα όμως, και φαίνεται ότι είναι φτιαγμένα από μαστόρους. Λοιπόν, οι άνθρωποι δηλαδή αυτοί που φτιάξαν τα τραγούδια, και ο στιχουργός και ο μελοποιός, ήταν άνθρωποι μορφωμένοι. Και όπως είναι γνωστό, η πόλη, η Κωνσταντινούπολης, ήταν όπως ήταν φερειπίν τώρα η τελευταία μετά από την Κωνσταντινούπολη, η Σμύρνη, που είχε πανεπιστήμια, που είχε οδεία, που είχε δασκάλους και αυτά, λοιπόν. Κάτι τέτοιο και ανώτερο ήταν της πόλης στην εποχή εκείνη. Γι' αυτό υπάρχει αυτή η μεγάλη διαφορά. Εγώ θα έλεγα ότι
μπορεί να επηρεάστηκαν, ας πούμε, τα τραγούδια και της υπόλοιπης, ας πούμε, Ανατολής, δηλαδή της Μικράς Ασίας και τις γύρω περιοχές και τα μικρασιατικά παράλια, έχουν επηρεαστεί από το κωνσταντινοπολίτικο τραγούδι, από το πολίτικο τραγούδι, το οποίο πολίτικο τραγούδι φυσικά περιλαμβάνει και την Ανδριανούπολη και μέχρι και στα σύνορα με την Βόρεια Θράκη, με την Ανατολική Ρωμυλία τη λεγόμενη, βέβαια. Εγώ νομίζω ότι αυτά είναι αρκετά για να καταλάβει κανένας τη διαφορά. Για το τραγούδι της Δυτικής Θράκης είπαμε ότι έχει ένα χρώμα το οποίο έχει πάρει και από Ανατολή και από Βαλκάνια και από Μακεδονία, γιατί γειτονιάζουμε και με την Μακεδονία, και έτσι επανέρχομαι πάλι σε εκείνο που είπα στην αρχή, ότι στη Θράκη έχουμε τρεις μουσικές διαφορετικές. Γι' αυτό και υπάρχει αυτή η τεράστια ποικιλία, που δεν το είπαμε αυτό, την ποικιλία σε ρυθμούς, σε μουσικά χρώματα και σε θέματα, ας πούμε, διότι άλλως στις πόλεις δεν υπάρχει αλλού. Μπορεί να υπάρχουν, ας πούμε, τοπικά, ξέρω εγώ, πόλεμοι, τον άλλο, αλλά τέτοιο συνταρακτικό γεγονός που συντάραξε όλη την οικουμένη δεν υπήρχε πουθενά άλλο, και ίσως και γι' αυτό υπάρχει μια διαφορά μεγάλη σε σύγκριση με τις άλλες περιοχές. Γι' αυτό βλέπουμε διαφορετικά τραγούδια, διαφορετικές στολές, διαφορετικούς χορούς. Είναι σαν να λέμε, βέβαια, και η Ήπειρος έχει πολλές περιοχές, δηλαδή η Πρέβεζα με τα, πώς το λένε, με τα Πουυγονίσια και με τα, πώς το λένε, απάνω τα ζαγοροχώρια, έχει τεράστια διαφορά. Τα ζαγοροχώρια έχουν Βυζάντιο, έχουν βυζαντινό ύφος. Ο Γρηγόρης ο Καψάλης παίζει και τραγουδάει βυζαντινά. Βέβαια, έχω συνεργαστεί με τον Γρηγόρη. Λοιπόν, νομίζω ότι είπαμε αρκετά.